Γεια σου, Άγγελε. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να μας πεις δύο λόγια για την Safe Size πριν ξεκινήσουμε να μάθουμε και την ιστορία σου. Ναι, η Safe Size ουσιαστικά βοηθάει οι καταναλωτές να βρουν το κατάλληλο μοντέλο παπουτσιού στο κατάλληλο μέγεθος, είτε ψωνίζουν online είτε σε φυσικά καταστήματα. Σούπερ. Είμαστε ένας digital Al Bundy για όσους τον θυμούνται. Οπότε αυτό κάνουμε. Οι πελάτες μας είναι τα μεγαλύτερα πολυκαταστήματα παγκοσμίως που πουλούν παπούτσια. Είναι ένα B2B concept, software as a service, hardware as a service. Σούπερ. Και είμαστε και excited να μάθουμε και περισσότερα στη συνέχεια. Με χαρά. Πριν μπούμε λίγο στη Safe Size, θα ήθελες να μας πεις λίγο για σένα, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, ποια ήταν τα πρώτα σου βήματα, πού σπούδασες. Με χαρά. Γεννήθηκα στην Αγία Παρασκευή. Μεγάλωσα στην Αθήνα, σε μια οικογένεια με πολύ αγάπη και με τη μητέρα μου πολύ χρόνο. Το οποίο μου έδωσε πάρα πολλά, τα οποία αρχίζω και τα συνειδητοποιώ τώρα. Και με τον Νίκο και την Τάνια, τα αδέρφια μου, παίζαμε πολύ, σπάγαμε πολλά τζάμια και περάσαμε πολύ όμορφη παιδική ηλικία. Σπούδασα εδώ στην Αθήνα, στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, επιχειρησιακή έρευνα και μάρκετινγκ. Μην με ρωτήσεις γιατί. Τότε συμπληρώναμε ένα μηχανογραφικό και ήταν. Και ό,τι σου κάτσει. και ό,τι σου κάτσει. Οπότε αυτό δοκίμασα. Και από το δεύτερο έτος των σπουδών ξεκίνησα να δουλεύω. Το 1998. Okay. Δούλεψα στην Kimberly Clark τότε, Fast Moving Consumer Goods, όπου ήμουν εντελώς άσχετος. Θυμάμαι ότι μπήκα στο meeting room, συναντήθηκα τότε με το Γενικό Διευθυντή με ένα internship πρόγραμμα της ΑΣΟΕ και είχε όλα τα προϊόντα χαρτικά της Kimberly και των ανταγωνιστών. Και θυμάμαι μπήκα μέσα και ξέρεις, λέω, αυτά όλα είναι δικά σας. Και ναι, εκεί συνειδητοποίησαν ότι μάλλον δεν είμαι το κατάλληλο hire, αλλά αυτός τους έτυχε, οπότε ξεκίνησα εκεί. Μετά ολοκληρώνεις τις σπουδές σου στην ΑΣΟΕ. Ολοκληρώνω τις σπουδές μου στην ΑΣΟΕ, πηγαίνω στρατό και εκεί είχα αρκετό χρόνο, οπότε έκανα το πρώτο μου επιχειρηματικό βήμα. Με τον ξάδερφό μου δημιουργήσαμε ένα free press περιοδικό για φοιτητές, για να το διανέμουμε στα διάφορα πανεπιστήμια και να δίνουμε πληροφορίες χρηστικές, χρήσιμες και ενδιαφέρουσες στους φοιτητές της Αθήνας. Προ-Facebook τότε, έτσι, οπότε όλα ήταν... Και από τα πρώτα free press ή όχι? Ήταν τότε το χρονικά να το βάλω, από τα πρώτα πρέπει να είναι. Ναι, από τα πρώτα, αν όχι το πρώτο έτσι, free press. Πώς λεγόταν? Λίαν Καλός. Λίαν Καλός. Και ναι, το μοιράζαμε στα πανεπιστήμια δωρεάν και ήταν έτσι, μια πολύ ωραία εμπειρία, πολύ ευχάριστη. Είχε επιτυχία? Οικονομική επιτυχία δεν είχε. Το πουλήσαμε, βγήκαν κάποια χρήματα, αλλά είχε τεράστια επιτυχία προσωπική, γνώρισα τη γυναίκα μου. Εκεί. Οπότε το πρόσημο είναι θετικό. Και έμαθα και πάρα πολλά πράγματα τα οποία τα αγνοούσα. Ξέρεις, όταν σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο, ή τουλάχιστον αυτή ήταν η εμπειρία δική μου, δεν βάζεις το περιεχόμενο αυτό που μαθαίνεις, δεν σχετίζεται πάντα με το αντικείμενο της εργασίας. Οπότε όταν ξεκινάς με την επιχειρηματικότητα που πρέπει να βάλεις όλα τα καπέλα και να τα δοκιμάσεις να τα κάνεις όλα, αρχίζουν όλα και έχουν περισσότερο νόημα. Φυσικά. Οπότε εκεί με βοήθησε πολύ. Μετά έκανα ένα MBA στην Ιταλία, στον Μποκόνι και στην Αμερική, στο Kellogg. Πολύ καλά και τα δύο πανεπιστήμια full. Και περάσαμε και υπέροχα. Ήμασταν πολύ τυχεροί. Είμαστε σε ένα group ανθρώπων με τους οποίους ακόμα είμαστε σε επαφή. Έχουμε κάθε χρόνο ένα event, το Best Weekend Ever, BWE, με τους φίλους μας και διαλέγουμε μια πόλη της Ευρώπης και πηγαίνουμε και θυμόμαστε τα παλιά. Αυτό sounds more like Bocconi παρά Kellogg. Σωστά. Σωστά. Αυτό είναι το fun part της Ιταλίας. Και ναι, πέρασαμε πάρα πολύ όμορφα, μάθαμε πολλά πράγματα. Και εκεί όσο ήμουν στο MBA, ήθελα να δουλέψω στο consulting. Έτσι μου είχε μπει στο μυαλό ότι θα είναι μια καλή εμπειρία, θα μάθω πολλά πράγματα γρήγορα και σε βάθος. Αυτό νόμιζα τουλάχιστον, έτσι. Και το καλοκαίρι του μεταπτυχιακού υπήρχε δυνατότητα να κάνεις ένα internship. Οπότε έκανα ένα application στην BCG Ιταλίας και δεν με πήραν. Γιατί ήθελαν κάποιον να μιλάει Ιταλικά. Εγώ δεν ήξερα Ιταλικά εκείνη την εποχή, μάθαινα. Οπότε τους έστειλα μια απαντητική επιστολή, τους λέω σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ την άρνησή σας. Έχω πάρει πολλά αρνητικά. Οπότε θα έρθω, τα λέμε το καλοκαίρι. Και ξέρεις, μου απάντησαν, είσαι πολύ χαριτωμένος, αλλά πραγματικά μην έρθεις. Δεν σε θέλουμε. Οπότε δεν έγινε το internship. Κρίμα, γιατί αν είχε πετύχει αυτό θα ήταν ένα ωραίο story για τους φοιτητές που μας ακούν. Να επιμένουν. Ναι, κοίτα, τελικά πέτυχε, γιατί η συγκυρία ήταν ως εξής. Όταν πήγα στο Σικάγο, στο Kellogg, στις ημέρες καριέρας τότε ήρθε και η BCG.
Και έτυχε να έρθει σαν interviewer ο άνθρωπος με τον οποίο είχα αυτό το exchange. Ο Ιταλός, ο Μικέλε, και μιλήσαμε μαζί. Του λέω: σε ξέρω, εσύ δεν με ξέρεις, δεν θα με θυμάσαι, αλλά είμαι αυτός και αυτός που σου είχα πει. Που τον κρατάγαν στην πόρτα να μην μπει. Το θυμάμαι. Έμαθες Ιταλικά? Του λέω ναι. Διστακτικά, γιατί μιλούσα, αλλά ξέρεις, θα με φανταστείς. Και μου λέει: OK, θα κάνουμε το interview στα Ιταλικά. Αν τα πας καλά, θα σε πάρουμε. Και κάναμε το interview στα Ιταλικά. Κούνησα πολύ τα χέρια μου και πήγε καλά. Οπότε με πήραν και ξεκίνησα στη BCG αμέσως μετά το μεταπτυχιακό στο γραφείο του Μιλάνου. Okay. Οπότε. Αυτό χρονικά. Το 2005. Το 2004 που τελείωσα το μεταπτυχιακό. Οπότε, ναι, γύρισα στο Μιλάνο και μετά στη Ρώμη. Αλλά ήμασταν, στο γραφείο της Ιταλίας ήμασταν μόνο 2 μη Ιταλοί. Οπότε μας έστειλαν σε όποιο project ήταν από άλλα γραφεία. Και δούλεψα αρκετά με το γραφείο της Γερμανίας. Ωραία. Σε αρκετά international project. Ό,τι και να λέμε, πολύ καλό σχολείο, η BCG. Πέρασα πολύ όμορφα, έμαθα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω γιατί έφυγα τόσο νωρίς. Τώρα που το σκέφτομαι πίσω, τότε μάλλον είχε νόημα. Γιατί έκατσα 2 χρόνια στην BCG και μου ήρθε μια πρόταση να επιστρέψω στην Ελλάδα για την Intersport. Κάτι εντελώς διαφορετικό, αλλά τότε λίγο το αθλητικό. Λίγο το retail που δεν ξέρω, για κάποιο λόγο πάντα μου ασκούσε μια έλξη. Είχες δουλέψει σε retail projects στην BCG? Retail projects, ναι. Και έβλεπα ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις και να το κάνεις πετυχημένο. Οπότε λίγο όλα αυτά τα πράγματα με οδήγησαν στο να επιστρέψω στην Ελλάδα και ανέλαβα διευθυντής marketing στην Intersport για τις 4 χώρες που ήταν τότε Ελλάδα, Ρουμανία, Βουλγαρία, Κύπρο. Και εκείνη την περίοδο εξαγοράσαμε και το business της Τουρκίας και πήγα στην Τουρκία σαν εμπορικός διευθυντής να στήσω τη δουλειά της Intersport στην Κωνσταντινούπολη. Σούπερ. Οπότε εκεί γεννήθηκε και όλο ό,τι είναι τώρα η Safe Size. Εκεί δημιουργήθηκε ο σπόρος και όλα τα MVPs και όλες οι δοκιμές, στα οποία με χαρά να συζητήσουμε μετά. Οπότε η ιδέα της Safe Size σίγουρα προκύπτει μέσα στο Intersport. Είναι πολύ relevant ο χώρος. Η ιδέα της Safe Size γεννήθηκε στο Intersport, όπου ξεκινάω, ξέρεις, από το χρυσό κλουβί του consulting μπαίνει σε μια πραγματικότητα του retail, sports retail στην Ελλάδα και βλέπεις ότι πολλά πράγματα χρήζουν βελτίωσης. Και αυτό που έκανε stand out στα δικά μου μάτια τουλάχιστον ήταν το γεγονός ότι μπαίνοντας σε ένα κατάστημα δεν έχεις τυποποιημένη διαδικασία εξυπηρέτησης του πελάτη. Δηλαδή, η πελάτης που θα μπει μέσα και θα ψάχνει ένα παπούτσι, ανάλογα σε ποιον πολιτή θα πέσει, θα έχει και την ανάλογη εμπειρία. Δηλαδή, αν πέσει τον Παναγιώτη, ο οποίος ξέρει τις τεχνολογίες, έχει πάθος με τα παπούτσια, είναι καιρός στην Intersport, θα πάρει μια πολύ καλή συμβουλή. Αν πέσει τον Άγγελο που ξεκίνησε χθες και δεν γνωρίζει, η εμπειρία δεν θα είναι τόσο καλή. Οπότε, όταν θες να κάνεις μια τυποποίηση σε 100 καταστήματα και 5 χώρες, το πολύ βασικό είναι η εμπειρία του καταναλωτή να είναι η ίδια. Σωστά. Κάτι που μπορείς να διασφαλίσεις στο online, αλλά όχι τόσο πολύ στα φυσικά καταστήματα. Επομένως, εκεί αυτό ήταν το triggering point. Συν το γεγονός ότι εμένα τα πόδια μου πάντα πονούσαν όταν φορούσα παπούτσια. Και ξέρεις, αρχίζουμε και το θεωρούμε συνηθισμένο ότι λογικό είναι να πονάνε τα πόδια σου όταν διαλέγεις ένα παπούτσι. Λοιπόν, δεν είναι λογικό, δεν πρέπει να πονάνε τα πόδια μας. Υπάρχει και καλύτερος τρόπος. Και έτσι γεννήθηκε η ιδέα της Safe Size. Ήρθα σε επαφή με μια εταιρεία στην Ολλανδία που βρήκα, η οποία έκανε πελματογράφους και πελματογράφηση για την ιατρική αγορά. Με πελάτες ορθοπαιδικούς, ποδιάτρους, ποδολόγους, φυσιοθεραπευτές. Και σκέφτηκα ότι αυτή η τεχνολογία θα μπορούσε με τροποποιήσεις φυσικά, να χρησιμοποιηθεί στο retail. Όπου θα μπορούσε ο καταναλωτής να μπαίνει μέσα στο κατάστημα, να σκανάρει τα πόδια του, να έχουμε data των ποδιών και να δημιουργήσουμε ένα εργαλείο για τους πολιτές μας που θα τους βοηθήσει στη διαδικασία. Να ρωτούν τις ίδιες ερωτήσεις πάντα, ανεξαρτήτως πολιτή και ανεξαρτήτως καταστήματος, να λαμβάνουμε όλες τις απαντήσεις και να τις αξιοποιούμε με τον ίδιο τρόπο, να τις επεξεργαζόμαστε με τον ίδιο τρόπο, να έχουμε στοιχεία των καταναλωτών που έμπαιναν και είτε ψώνιζαν είτε δεν ψώνιζαν, δεν ξέραμε μετά πού πηγαίνουν και τι κάνουν και πώς μπορούμε να τους ξαναβρούμε. Οπότε να πάρουμε κάποια από τα online χαρακτηριστικά, τα οποία είναι δεδομένα, και να τα εφαρμόσουμε σε ένα offline περιβάλλον. Άρα μπήκε στη διαδικασία να φτιάξεις
νομίζω με αυτούς τους συνεργάτες από την Ολλανδία ένα μηχάνημα. Ακριβώς, ένα MVP, ένα μηχάνημα, ένα τρισδιάστατο παλματογράφο με μια οθόνη στην οποία θα κάναμε έτσι, input τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις και έναν πολύ βασικό αλγόριθμο εκείνη την περίοδο που ουσιαστικά δημιουργούσε ένα προφίλ του καταναλωτή και κατηγοριοποιούσε όλα τα παπούτσια και έδινε μια συμβουλή στον πελάτη τι παπούτσι πρέπει να πάρει. Ακούγεται αρκετά complicated, εννοώντας ότι έπρεπε να μπεις σε μια διαδικασία να χτίσεις hardware από την αρχή και πόσο μάλλον να πας να το πουλήσεις σε retailers, όπου και η περίοδος που ξεκινάς, νομίζω ότι ακόμα οι retailers δεν είναι πάρα πολύ open σε innovation εκείνο το διάστημα. Σωστά. Αλλά ακούγεται και κάτι που extra operation, δηλαδή είμαι σίγουρος ότι είχες πάρα πολλά εμπόδια, πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία στο και να σχεδιάσεις το προϊόν, αλλά και να το βάλεις στα πρώτα καταστήματα. Θες να μας μιλήσεις λίγο για αυτή την εμπειρία? Φυσικά. Αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ ήταν η διαδικασία του MVP, που ουσιαστικά εγώ ήμουν και ο entrepreneur, αλλά και ο πελάτης. Γιατί ήμουν στην Intersport και δοκίμαζα τις σκέψεις που είχα σε πραγματικό περιβάλλον στα καταστήματα. Οπότε το hardware το προμηθευόμουν από τρίτους, δεν ήταν ιδανικό, δεν ήταν αυτό που είχα στο μυαλό μου, αλλά έκανε τη δουλειά του και όλες τις δοκιμές και όλα τα τεστ, όλα τα πειράματα τα κάναμε σε πραγματικό περιβάλλον. Αυτό βοήθησε πάρα πολύ. Στην Τουρκία είστε... Και στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Αυτό το ξεκινήσαμε σε 3 καταστήματα στην Ελλάδα. Πήγε πάρα πολύ καλά. Τόσο από πλευράς NPS, ικανοποίηση του καταναλωτή, όσο και από πλευράς conversion, δηλαδή οι πελάτες αγόραζαν περισσότερα παπούτσια, αγόραζαν τα πιο κατάλληλα παπούτσια, ξόδευαν περισσότερα, έρχονταν στο κατάστημα και ήταν πιο ευχαριστημένοι. Και αυτό εφαρμόστηκε μετά σε όλα τα καταστήματα. Και επειδή ήμουν μέλος και του Global Advisory Committee της Intersport International, εδώ μια παρένθεση, η Intersport είναι ο μεγαλύτερος sports retailer στον κόσμο με 5.500 καταστήματα. Το είδαν στην Ολλανδία, τους άρεσε, το έκαναν και εκεί. Το είδαν στη Γερμανία που το συζητήσαμε, το δοκίμασαν και εκεί. Άρα είχα πολλά data points από καταστήματα σε διάφορες χώρες πριν ακόμα ξεκινήσω. Ποια είναι η στιγμή που αποφασίζεις ότι εγώ I have a business here. Είναι η στιγμή να αφήσω την Intersport και θα ξεκινήσω τη SafeSite. Ποια ήταν τα βασικά KPIs, τα βασικά metrics τα οποία είχες εκείνη τη στιγμή και τι σε έκανε triggering? Αυτό που είδα πραγματικά είναι ότι υπάρχει η δυνατότητα να αναπτύξεις μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα. Ο καταναλωτής δυσκολεύεται να διαλέξει παπούτσι. Και είτε διαλέγει λάθος είτε δεν διαλέγει καθόλου. Και ο retailer θέλει να φτιάξει τη διαδικασία του να είναι πιο data-driven, πιο personalized. Αυτό το είδα ξεκάθαρα ότι υπάρχει. Και η αγορά είναι τεράστια. 350 δισεκατομμύρια η αγορά παπουτσιού και εκτιμούμε ότι για υπηρεσίες σαν τη δική μας η αγορά είναι μεταξύ 1 και 3 δισεκατομμυρίων μέσα στα επόμενα 4 χρόνια. Άρα υπήρχε μια πολύ μεγάλη αγορά και η οποία δεν την ικανοποιούσε κανείς. Δεν υπήρχε κανείς παίκτη στην αγορά εκείνη την περίοδο. Επομένως το 2013 και με μια συγκυρία που έτυχε το 2012, αυτή η εταιρεία που συνεργαζόμουν στην Ολλανδία, ιατρικού ας πούμε, εξοπλισμού πελματογράφησης, εξαγοράζεται από ένα Ολλανδικό private equity fund. Και συναντήθηκα εγώ με αυτό το fund, τους είπα την ιδέα για την προοπτική του retail, τους άρεσε πολύ και αποφασίσαμε να το ξεκινήσουμε σαν business με δική τους χρηματοδότηση. Άρα ήμουν αρκετά τυχερός στο γεγονός ότι το πίστεψαν και το υποστήριξαν οικονομικά από την πρώτη μέρα. Εκείνη τη στιγμή είσαι μόνο σε καταστήματα Intersport. Μόνο σε καταστήματα Intersport. Σε πόσους ανθρώπους έχετε σκανάρει, έχεις κάποια βασικά metrics? Ναι. Ουσιαστικά ξεκινώντας είχαμε ένα τζίρο ο οποίος ήταν κάτω από 100.000 ευρώ σε περίπου 20-30 καταστήματα Intersport εκείνη την περίοδο, με 1,5 άτομο, ο ένας ήμουν εγώ και ξεκινούσαμε από το 0. Τα επόμενα βήματα και με βάση αυτό που ξεκινάς εκείνη τη στιγμή μόνο σε καταστήματα Intersport, οπότε καταλαβαίνω τα επόμενα βήματα και critical milestones είναι να κάνετε, νομίζω να μπείτε και σε άλλους retailers, είναι να πουλήσετε την ιδέα σας και σε άλλους retailers, ή να αναπτύξεις περισσότερο το προϊόν αρχικά? Περισσότερο θέλαμε, πρώτα απ' όλα επικεντρωθήκαμε στο προϊόν. Γιατί το προϊόν ήταν ένα βασικό MVP, οπότε η προτεραιότητά μας ήταν να φτιάξουμε ένα προϊόν που να έχει απήχηση στην αγορά του global sports retail, του παγκόσμιου sports retail, αλλά και της μόδας. Του μόδας,
Και σιγά σιγά προέκυψαν και άλλα πράγματα. Επομένως, επικεντρωθήκαμε πολύ στο προϊόν, να το φτιάξουμε να είναι πιο εύκολο στη διαχείριση και να μπορείς να το υποστηρίξεις σε πολλές χώρες. Καταλαβαίνεις ή φαντάζεσαι ενδεχομένως ότι όταν ξεκινήσαμε στην αρχή όλα ήταν φτιαγμένα για απλά να μπορεί να λειτουργεί στα λίγα καταστήματα που είχαμε. MVP. Οπότε ήταν ένα πραγματικό MVP, οπότε θέλαμε να το κάνουμε scale. Ξεκινήσαμε λοιπόν το 2013 και με ένα ολλανδικό development team που δημιουργήσαμε, αρχίσαμε να φτιάχνουμε το προϊόν. Και θα πρέπει να δουν οι ακροατές μας, να μπουν μέσα να δουν το βίντεο. Υπάρχουν αρκετά βιντεάκια στο YouTube, τα οποία είδα και εγώ εν ώψη της συζήτησής μας, να δουν λίγο το experience. Θα ήθελες να μας περιγράψεις αυτή τη στιγμή πώς είναι ακριβώς το προϊόν που θα βρει κάποιος σε ένα retail κατάστημα? Σωστά. Πρώτα απ' όλα να πω ότι εμείς δραστηριοποιούμαστε σε 3 κατηγορίες. Το αθλητικό είναι η πρώτη κατηγορία από όπου ξεκινήσαμε. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το παιδικό και θα ήθελα μετά να μιλήσω λίγο γι' αυτό. Σωστά. Γιατί είναι και κάτι το οποίο είμαστε και πολύ περήφανοι σαν εταιρεία και πολύ χαρούμενοι που το αναπτύξαμε. Και το τρίτο κομμάτι είναι ο χώρος της μόδας, του παπουτσιού μόδας. Λοιπόν, η λύση μας λειτουργεί ως εξής. Όταν θα μπει σε ένα κατάστημα συνεργαζόμενου retailer, ο καταναλωτής θα δει έναν τρισδιάστατο πελματογράφο και μια οθόνη touchscreen, στην οποία θα μπορέσει να κάνει όλη τη διαδικασία της αναζήτησης του παπουτσιού. Ερωτήσεις, απαντήσεις, τρισδιάστατο πελματογράφημα. Θα περπατήσει πάνω από μια πλατφόρμα πίεσης που θα μετρήσει την πίεση του ποδιού του για να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς χρειάζεται. Και συλλέγοντας όλα αυτά τα στοιχεία, κάνουμε ένα recommendation που παντρεύουμε τα στοιχεία του ποδιού και του καταναλωτή με όλα τα παπούτσια. Τώρα, τα παπούτσια είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της λύσης μας. Φυσικά. Αυτό που είχαμε στο μυαλό μας αρχικά είναι ότι αν κάνουμε ένα τρισδιάστατο πελματογράφημα και έχουμε τα στοιχεία του ποδιού, θα μπορούσαμε να έχουμε πολλά από τα κομμάτια της λύσης. Όμως δεν υπάρχει βάση δεδομένων παπουτσιών στον κόσμο, η οποία να σου δίνει όλα τα στοιχεία που χρειάζεσαι. Ναι, το αποτέλεσμα της πελματογράφησης πρέπει να το ματσάρεις με παπούτσια. Ακριβώς. Το οποίο δεν υπάρχει. Το μόνο που υπάρχει είναι αυτό το μέγεθος που ξέρουμε όλοι μας το παπούτσι, το 45, 43, 46, το οποίο δεν λέει απολύτως τίποτα και διαφέρει από μάρκα σε μάρκα και από μοντέλο σε μοντέλο. Εκεί λοιπόν αναπτύξαμε μια τεχνολογία όπου σκανάρουμε τρισδιάστατα το εσωτερικό των παπουτσιών για όλα τα μοντέλα, για όλα τα μεγέθη όλων των πελατών μας. Και είμαστε οι μοναδικοί που το κάνουμε αυτό. Είναι τόσο τεχνολογικά όσο και σαν διαδικασία κάτι πολύ δύσκολο, παίρνει αρκετό χρόνο, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε η μοναδική εταιρεία που έχει βάση δεδομένων παπουτσιών με όλα τα τρισδιάστατα χαρακτηριστικά τους. Και είστε οι μόνοι που το κάνετε στον κόσμο. Είμαστε οι μόνοι που το κάνουμε στον κόσμο. Σκανάρουμε περίπου 1,5 εκατομμύριο παπούτσια το χρόνο. Από το 2015 που ξεκινήσαμε πρώτη φορά. Και σε 7 locations, σε 7 σημεία στην Ευρώπη, την Αμερική και την Ασία. Αυτό τι opportunities ανοίγει? Γιατί μου ακούγεται σαν μια βάση δεδομένων η οποία μπορεί να έχει και καινούργιες ευκαιρίες για τις FCIs. Φαντάζομαι ότι θα ενδιαφέρει πολύ και τα brands, θα ενδιαφέρει πολύ και τους σχεδιαστές. Αυτό μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες. Πρώτα απ' όλα είμαστε σε επαφή με τα brands και τους βοηθούμε στο κομμάτι του πώς να δημιουργήσουν τα παπούτσια, σε τι μέγεθος να δημιουργήσουν τα παπούτσια, ανά περιοχή στις οποίες τα διανύμουν. Τα φυσιολογικά χαρακτηριστικά του πέλματος στην Νορβηγία είναι διαφορετικά από ότι στην Κίνα, είναι διαφορετικά από ότι στη Νότια Ευρώπη. Και αυτό το input δεν το είχαν so far. Οπότε εμείς μπορούμε να τους δώσουμε ένα χάρτη, ένα foot map όλου του κόσμου, όπου μπορούμε να τους δώσουμε τα χαρακτηριστικά του κάθε ποδιού και έτσι να προσαρμόσουν το φυτ των παπουτσιών τους. Αυτό είναι σε πρώτα στάδια ακόμα ανάπτυξης? Δουλεύετε με κάποια brands που θα μπορούσε να μας πεις? Είναι στα μελλοντικά σχέδια να το κάνετε περισσότερο, να το χτίσετε περισσότερο? Γυρνώντας και στην αρχική σου ερώτηση που δεν στην τελείωσα, η λύση λοιπόν πόδι, παπούτσι, ένας έξυπνος αλγόριθμος που ματσάρει τα δύο, αυτή είναι η εμπειρία που θα βρει κάποιος σε ένα φυσικό κατάστημα σήμερα, την οποία μπορεί να την κάνει και σε ένα online κατάστημα, είτε με το κινητό του τηλέφωνο, είτε με ένα απλό, απαντώντας κάποιες απλές ερωτήσεις για τα παπούτσια που φοράει τώρα και να μας πει το μέγεθος και το μοντέλο που φοράει. Οπότε, συγγνώμη, γιατί αυτό έχει ίσως ενδιαφέρον. Εσείς μπορείτε να καταλάβετε περισσότερα στοιχεία για το πόδι
Για το πέλμα ενός ανθρώπου, με το απλά να σας λέει με ποια παπούτσια χρησιμοποιεί και πώς αισθάνεται σε αυτά τα παπούτσια. Ακριβώς. Έχοντας τα στοιχεία του παπουτσιού, μελλοντικά θα είναι εντελώς seamless. Δηλαδή, ο Παναγιώτης θα έχει το προφίλ του στον αγαπημένο του retailer. Θα έχει αγοράσει κάποια παπούτσια, θα έχει επιστρέψει κάποια άλλα. Έχοντας εμείς ακριβώς τις διαστάσεις των μοντέλων και των μεγεθών που έχει κρατήσει, που έχει επιστρέψει, το πώς έχει αξιολογήσει αυτά τα παπούτσια, χωρίς πλέον να τον ρωτήσουμε, μπορούμε να προτείνουμε το παπούτσι που θα του κάνει. Super. Άρα οδηγούμαστε σε μια εντελώς seamless εμπειρία. Και φυσικά με τα στοιχεία που συλλέγουμε offline, το offline για μας είναι πολύ σημαντικό, με τα στοιχεία που συλλέγουμε offline μπορούμε να δώσουμε σε ένα omni-channel περιβάλλον πλέον τη δυνατότητα να αγοράσεις εντελώς seamlessly και με πολύ εύκολο τρόπο, έχοντας κάνει την πρώτη σου μία ανάλυση την πρώτη φορά. Άρα επικεντρωθήκαμε στο να αναπτύξουμε αυτή τη λύση. Όλο το κομμάτι του πώς κάνουμε monetize τα data ή πώς κάνουμε productize τα data, πώς δημιουργούμε καινούργια προϊόντα μέσα από τα δεδομένα που συλλέγουμε, είναι κομμάτια που έρχονται στο μέλλον και είναι και κομμάτια τα οποία θα ενεργοποιήσουμε μετά τον επόμενο γύρο χρηματοδότησης που ετοιμάζουμε μέσα στην επόμενη χρονιά. Σούπερ, όλα είναι πολύ exciting. Πόσα πόδια έχετε χαρτογραφήσει, πόσα ζευγάρια πόδια? Έχουμε περίπου 16 εκατομμύρια καταναλωτές. Από τότε που ξεκινήσαμε, περίπου 3,5 σχεδόν 4 εκατομμύρια φέτος και εκτιμούμε ότι οι πωλήσεις που γίνονται μέσα από το σύστημά μας θα είναι φέτος γύρω στα 400 εκατομμύρια ευρώ. Πολύ εντυπωσιακό. Και μιλάμε για τις πωλήσεις των retailers, γιατί είναι πιο εντυπωσιακό το νούμερο, από το να μιλήσουμε για τους... Εμείς παίρνουμε ένα ποσοστό των πωλήσεων αυτών, καθώς επίσης και το κομμάτι των εσόδων που έρχεται από την πώληση του hardware και των συστημάτων. Πες μας λίγο και για τα παιδικά παπούτσια που είπες, που είναι νομίζω, γιατί στο μυαλό ενός ανθρώπου που ακούει για πρώτη φορά το story, νομίζω ότι φαντάζομαι το έχει συναντήσει. Δεν φαντάζει αρχικά το πρόβλημα πολύ μεγάλο. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, από την προσωπική μου άποψη, παίρνω ένα παπούτσι στο 45-46, έχω χωρέσει και σε 44, έχω μια χαρά περπατήσει και σε 47 και λίγο με απασχολεί. Το ακούγεται πολύ πιο έντονο και πιο critical στα παιδικό παπούτσια, αλλά θα ήθελα να μας πεις λίγο και πόσο έντονο είναι το πρόβλημα και πώς το αξιολογείτε εσείς. Έχεις απόλυτο δίκιο και γι' αυτό είμαστε και πολύ χαρούμενοι και περήφανοι για τα παιδιά. 60% των παιδιών από ηλικίες 3 έως 10 είναι σε στενά παπούτσια, είτε γιατί τα αγόρασαν λάθος σε κάποια στιγμή της ζωής τους, είτε γιατί τα αγόρασαν λάθος, είτε γιατί δεν τα άλλαξαν έγκαιρα. Και εμείς ως γονείς, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, γιατί από τότε που ξεκίνησα να αγοράζω παπούτσια για τις κόρες μου, το ζω και το πρόβλημα στο πετσί μου, είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις πότε ένα παπούτσι χρειάζεται αλλαγή. Και πολλές φορές το καθυστερούμε ή και πολλές φορές δεν το αγοράζουμε σωστά, γιατί δεν έχουμε σωστή συμβουλή. Εμείς λοιπόν έχουμε αναπτύξει έναν αλγόριθμο όπου όταν σκανάρεις το πόδι σου στο κατάστημα, σου δίνει τη δυνατότητα να σου προτείνει ένα παπούτσι που θα κάνει στο παιδί και θα του επιτρέπει την ανάπτυξη του ποδιού του, ανάλογα με την ηλικία του, αν είναι αγόρι, κορίτσι και που βρίσκεται γεωγραφικά. Έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία και έχουμε και ένα growth prediction algorithm, έναν αλγόριθμο που προβλέπει πότε θα πρέπει να αλλάξει το παπούτσι. Επομένως, ειδοποιεί τους γονείς και τους λέει πότε θα πρέπει να αλλάξουν το συγκεκριμένο παπούτσι που αγόρασαν και για πόσο διάστημα θα είναι καλό για το πόδι του παιδιού τους. Και αυτό δημιουργεί έτσι ένα awareness, μια ειδοποιεί τους γονείς για κάτι που είναι πολύ σημαντικό και βλέπουμε πολλές ασθένειες του ποδιού οφείλονται σε στενά παπούτσια που φορούσαν τα παιδιά σε παιδική ηλικία. Μου ακούγεται ότι το αποτέλεσμα της πελματογράφησης είναι κάτι το οποίο ένας καταναλωτής θα το θέλει all together. Δηλαδή θα θέλει να μείνει μαζί του. Είναι σαν αποτέλεσμα μιας εξέτασης και δεν ξέρω αν υπάρχουν και applications για πιο ιατρικά προϊόντα και ενδεχομένως άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με τα πέλματά τους ή χρειάζονται ειδικά παπούτσια. Δεν ξέρω εκεί τι κάνετε. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό και επειδή όλο αυτό δημιουργήθηκε σε συνεργασία με μια εταιρεία που ήταν στο medical κομμάτι, στο ιατρικό κομμάτι, είμαστε πάρα πολύ ευαίσθητοι σε αυτό. Ακόμη και να προτείνεις το κατάλληλο παπούτσι, το 44 που φοράς εσύ, στον καταναλωτή, τα πόδια μας είναι μοναδικά. Ενώ τα παπούτσια που φτιάχνονται είναι off the shelf, είναι τα ίδια. Άρα ποτέ δεν μπορεί να είναι τέλεια. Αυτό που κάνουμε εμείς, δίνουμε τη δυνατότητα να εξατομικεύσεις το παπούτσι σου, δημιουργώντας fully custom made insoles. Πάτους, οι οποίοι προσαρμόζουν το fit για το παπούτσι σου. Μελλοντικά,
Εμείς θα κάνω μια παρένθεση. Το footwear και το apparel industry μαζί είναι το δεύτερο πιο βρώμικο industry στον κόσμο. Είναι κάτι για το οποίο εγώ προσωπικά δεν είμαι περήφανος και γενικότερα η ανθρωπότητα δεν πρέπει να είναι περήφανη για το πώς γίνονται τα πράγματα. Πολύ waste. Πάρα πολύ waste. Η διαδικασία είναι προβληματική, η διαδικασία παραγωγής πολλές φορές είναι προβληματική, η διαδικασία διανομής έχει πολύ φύρα. Το ότι μεταφέρονται τα παπούτσια, αυτός ο όγκος παπουτσιών σε κεντρικές αποθήκες, καταστήματα, σπίτια, επιστρέφονται, είναι πολύ προβληματικό. Και το γεγονός ότι καταλήγουν στη χωματερή πολλά από αυτά είναι κάτι που απλά δεν πρέπει να το κάνουμε. Άρα γυρνώντας αυτό που με ρώταγες για το personalization και το customization, εμείς βλέπουμε ένα μέλλον στο οποίο θα μπορείς να έχεις το ψηφιακό σου προφίλ των ποδιών σου με τις προσωπικές σου ανάγκες. Θα μπορείς να σχεδιάζεις ακόμα το παπούτσι σου με τα χαρακτηριστικά που το θες. Ήδη τα μεγάλα brands το κάνουν, η Nike ID, η MyAdi, όλα αυτά την προσωποποίηση του παπουτσιού, αλλά να μπορούμε και να παράγουμε ένα παπούτσι που να είναι ακριβώς στα μέτρα των ποδιών σου. Okay. Το οποίο θα σου δίνει και καλύτερη απόδοση και καλύτερο performance και καλύτερο fit. Θα νιώθεις καλύτερα, θα έχεις καλύτερο performance. Οπότε μελλοντικά θα μπορούσες να έχεις μια συνδρομή, ένα subscription για τα αθλητικά σου παπούτσια, αν είσαι runner, και να ξέρεις ότι θα παίρνεις τα παπούτσια που έχουν φτιαχτεί για σένα, για τις δικές σου ανάγκες, όπου θα μπορούμε να μετρούμε ακριβώς το πώς κάνεις performance, με κάποια έξυπνα χαρακτηριστικά που θα έχει ο πάτος και το midsole, και όλα αυτά θα γίνονται από το ψηφιακό σου προφίλ με τους αλγόριθμους τους δικούς μας, ευελπιστούμε, έτσι, φιλοδοξούμε, και θα μπορείς να δημιουργούμε τα παπούτσια που χρειαζόμαστε και που φοράμε. Και ιδανικά με υλικά τα οποία θα μπορούμε μετά να χρησιμοποιήσουμε. Άρα, εσύ σαν καταναλωτής, θα σου έρχεται το πακέτο με τα running παπούτσια σου για τα επόμενα 500 χιλιόμετρα, θα επιστρέφεις στα παλιά, θα χρησιμοποιούμε ένα μεγάλο μέρος αυτών των υλικών και έτσι θα έχουμε πολύ μικρότερο waste και πολύ μεγαλύτερο satisfaction των καταναλωτών. Άρα, στο μέλλον βλέπεις και πολύ πιο intense collaboration με τα brands. Πολύ πιο intense collaboration με τα brands. Σωστά. Και με τους retailers. Βέβαια. Και με τα καταστήματα. Θα διαφοροποιηθεί ο τρόπος που πουλάει ο retailer, ενδεχομένως να γίνει και αρκετά πιο κερδοφόρος. Και με χαρά να μιλήσουμε και για αυτό. Αλλά το μέλλον του retail είναι εντελώς διαφορετικό από αυτό που βιώνουμε σήμερα. Έχετε αναπτύξει και ένα καινούριο feature, το οποίο μπορείς με το κινητό να το κάνεις. Το έχετε κάνει δηλαδή πολύ πιο άμεσο και πολύ πιο εύκολο για το καταναλωτή. Θες να μας μιλήσεις λίγο και γι' αυτό? Ναι, αυτό το έχουμε αναπτύξει. Ήμασταν οι πρώτοι που κάναμε food scanning από το κινητό και το ξεκινήσαμε το 2014 ουσιαστικά. Όπου μπορείς να εμείς παρέχουμε πάντα τις υπηρεσίες μας στα καταστήματα, στους πελάτες μας, στους retailers. Οπότε τους δίνουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν αυτό το app ή να διανύμουν αυτό το app είτε σαν κομμάτι των δικών τους apps, είτε σαν κάτι ξεχωριστό στους καταναλωτές τους. Εκεί έχουμε πολύ καλά παραδείγματα. Για παράδειγμα, το eSize Me, μια λύση της Eobuwie, του e-παπούτσια στην Ελλάδα, που είναι ένας πολύ μεγάλος retailer με περίπου 1.300 καταστήματα φυσικά και online πωλήσεις που ξεπερνούν τα 700 εκατομμύρια ευρώ. Το έχουν αξιοποιήσει πάρα πολύ καλά. Όμως, δεν θεωρούμε ότι αυτό είναι το ιδανικό journey. Δηλαδή, το γεγονός ότι πρέπει να κατεβάσεις ένα app, θα πρέπει να το χρησιμοποιήσεις και να σκανάρεις τα πόδια σου την ώρα που αγοράζεις, δημιουργεί αυτό που λέμε ένα conversion killer. Καθυστερεί την όλη διαδικασία. Εμάς ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε να εξελίξουμε τη διαδικασία μας και μέσα από τα δεδομένα και μέσα από τους αλγόριθμους μας που συνεχώς μαθαίνουν και βελτιώνονται για τον κάθε καταναλωτή, να μην χρειάζεται καν αυτό. Άρα ναι, μεν το χρησιμοποιούμε τώρα κατά ανάγκη και μελλοντικά θέλουμε να μην χρειαστεί καν αυτή η διαδικασία. Και δεν έχετε σκοπό να πάτε B2C, θα είστε πάντα B2B2C ή θέλετε να μιλήσετε και με τον consumer directly κάποια στιγμή? Θέλουμε να μιλήσουμε με τον καταναλωτή για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες μας στους πελάτες μας, στους retailers. Άρα ο στόχος μας είναι να είμαστε B2B2C, αλλά να είμαστε λίγο πιο κοντά στον καταναλωτή και στην εμπειρία του καταναλωτή. Εμπορικά, πού βρίσκεστε αυτή τη στιγμή? Θες να μας πεις λιγάκι σε πόσες χώρες, με ποιους retailers, κάποια νούμερα που να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε λίγο το μέγεθος του business so far? Λοιπόν, από τα 20-30 καταστήματα, έχουμε τώρα περίπου 2.000 καταστήματα, πάνω από 2.000 καταστήματα που χρησιμοποιούν τη λύση μας, σε 40 χώρες, περίπου
300 εκατομμύρια ευρώ τζίρο που δημιουργείται από τις υπηρεσίες μας, αγορές που κάνουν καταναλωτές με χρήση της υπηρεσίας μας. Έχετε επίσης σηκώσει κάποιους σημαντικούς γύρους χρηματοδότησης. Ναι. Και είναι κάτι το οποίο απασχολεί και πολλούς επιχειρηματίες, το fundraising. Και ξέρω ότι έχετε και international funds σημαντικά που έχουν κάνει join τους γύρους σας. Θες να μας μιλήσεις λίγο για την εμπειρία σου και τα βασικά νούμερα που έχετε και τους βασικούς investors? Ναι, ξεκινήσαμε στην Ολλανδία, η έδρα μας στο Άμστερνταμ με την Convent Capital, ένα private equity fund ολλανδικό, οι οποίοι είναι και circular investor, πιστεύουν σε ένα νέο τρόπο που γίνεται το business, οι οποίοι είναι μαζί μας από την αρχή και έχουν συμμετάσχει σε κάθε γύρο που κάναμε. Συνολικά έχουμε σηκώσει 26 εκατομμύρια ευρώ από την Convent Capital, από την 3TS Capital Partners, αυστριακό VC. Στην πορεία, γενικότερα, ίσως δεν είμαι και ο καλύτερος στο να δώσω συμβουλές για το fundraising, γιατί εμείς ο τρόπος που κάναμε fundraising ήταν ο εξής. Όταν χρειαζόμασταν χρήματα για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, συζητούσαμε με τους υπάρχοντες επενδυτές μας και τύχαινε να μας βρει και κάποιος ο οποίος σταδιακά ενδιαφερόταν όλο και περισσότερο για αυτό που κάνουμε. Η 3TS Capital μας βρήκε τυχαία. Τους εξηγήσαμε τι είναι αυτό που κάνουμε, τους εξηγήσαμε για ποιο λόγο χρειαζόμαστε χρήματα και στο γύρο που κάναμε το 2016 συμμετείχαν και αυτοί. Στην πορεία γνωρίσαμε ένα LP της 3TS, το European Investment Fund, στην Πολωνία, μια τυχαία γνωριμία, όπου τους μίλησε και εξήγησε τι είναι αυτό που κάνουμε και μου είπαν την επόμενη φορά που θα χρειαστείς λεφτά, πες μας και με χαρά να συμμετέχουμε. Και το τρίτο κομμάτι είναι πελάτες μας. Δηλαδή, 2 από τους πελάτες μας επέλεξαν και αυτοί να συμμετέχουν σε έναν από τους γύρους στον τελευταίο γύρο που κάναμε, 10 εκατομμυρίων ευρώ, γιατί τους θεωρούν ότι η τεχνολογία είναι ένα σημαντικό κομμάτι για τη στρατηγική τους. Οπότε με μικρότερα ποσά συμμετείχαν και αυτοί. Άρα, ο τρόπος που κάναμε fundraising δεν είναι υπεπατημένοι, ναι. Και δεν έχουμε κάνει ποτέ πραγματικό γύρο. Επομένως, περισσότερο έχω να μάθω από κάποιον που το έχει κάνει, παρά να δώσω πληροφορίες και συμβουλές. Αυτό που μπορώ να πω, τουλάχιστον η εμπειρία δική μου, είναι η εξής. Μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα που είναι δοκιμασμένο, με μια ομάδα η οποία είναι αφοσιωμένη σε αυτό και ικανή. Αυτή η πολύ απλή συνταγή για εμάς έχει δουλέψει. Θεωρώ το κομμάτι της ομάδας πάρα πολύ σημαντικό. Ανεξαρτήτως προβλήματος, αν έχεις μια καλή ομάδα η οποία συνεργάζεται σωστά, μπορεί να σου λύσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Και επίσης, πολύ σημαντικό για μας, εμείς έχουμε πάρα πολύ χαμηλό churn. Πρώτα απ' όλα δεν μιλάμε για churn στην εταιρεία, μιλάμε για διαζύγιο. Όταν κάποιος πελάτης μας φεύγει, το θεωρούμε διαζύγιο, όχι churn. Έχουμε λιγότερο από 1% το χρόνο, το οποίο κυρίως οφείλεται σε χρηματοοικονομικούς λόγους των πελατών μας. Κάποιοι οι οποίοι They cannot afford. Χρεοκοπούν. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό για μας οι πελάτες μας που έχουμε ξεκινήσει το 2013, το ότι μένουν μαζί μας και συνεχίζουν από την αρχή μέχρι τώρα. Αυτό δείχνει ότι έχουμε κάτι πολύ σημαντικό και νομίζω οι επενδυτές το εκτιμούν αυτό. Το γεγονός ότι έχεις μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα, σε μια αγορά που είναι μεγάλη και μεγαλώνει, και σε μια αγορά που συνεχώς θα μεγαλώνει, μάλλον σε ένα business που συνεχώς θα μεγαλώνει, χωρίς να χάνεις, χωρίς να αιμορραγείς πολύ από τους υπάρχοντες πελάτες σου. Ποιο είναι το revenue model σας, δηλαδή πληρώνεστε με την ολοκλήρωση της συναλλαγής, είναι ένα fee το οποίο πληρώνει ο retailer? Εμείς έχουμε 3 revenue streams. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με το hardware, με τα συστήματά μας, τους πελματογράφους, που είτε πουλάμε είτε δίνουμε as a service στους πελάτες μας. Μετά είναι ένα software as a service κομμάτι για τη χρήση των υπηρεσιών μας και έχουμε και ένα μεταβλητό κομμάτι το οποίο σχετίζεται με τις πωλήσεις και την επιτυχία των πελατών μας με τις πωλήσεις που κάνουμε. Και ξέρω ότι είστε και σε μια διαδικασία αυτή τη στιγμή που είστε σε καινούριο round fundraising, ναι. Και νομίζω ότι αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι, έχοντας κλείσει και κάποια προηγούμενα successful rounds,
ποιο είναι το όραμα το οποίο επικοινωνείς στους επενδυτές σου? Ποιο είναι το bigger picture και το end game το οποίο φαντάζεσαι για τη Safe Size? Τι προσπαθείς να καταφέρεις και ποιο είναι το story, το narrative που έχεις βγει αυτή τη στιγμή στο fundraising σου? Ναι, είναι καλή ερώτηση. Το narrative δεν το έχουμε ακόμα ετοιμάσει, μιας και θα βγούμε τον Οκτώβρη-Νοέμβρη με στόχο να ολοκληρώσουμε στις αρχές της επόμενης χρονιάς. Αλλά η ουσία είναι η εξής. Το retail αλλάζει. Αν εμείς πιστεύουμε πολύ στο φυσικό retail ακόμα, όμως με ένα διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, αν πάρεις τα χαρακτηριστικά του online και μεταφέρεις κάποια από αυτά στο offline, έχεις πάρα πολύ σημαντικά ωφέλη. Και αντίθετα, το online έχει πολλά να κερδίσει από το offline. Επομένως, το online έχει πολλά να κερδίσει από το offline και το offline πολλά να κερδίσει από το online. Και είμαστε σε αυτό το σημείο που το online penetration είναι γύρω στο 20%, όπου η μαγεία αρχίζει και δημιουργείται και εμείς στο σταυροδρόμι που βρισκόμαστε μπορούμε να βοηθήσουμε τόσο offline retailers να γίνουν omnichannel, όσο και onliners να έχουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα top line και bottom line. Πώς φαντάζεσαι την Safe Size στα επόμενα χρόνια? Δηλαδή, ποιο είναι και σίγουρα ποια είναι το ambition σου για τα επόμενα χρόνια, αλλά και ποια φαντάζεσαι ότι μπορεί να είναι τα possible end games? Ναι. Εδώ, είναι IPO, είναι acquisition από κάποιον μεγάλο retailer? Ναι. Περίγραψε μας λίγο ποιο είναι το ambition σου. Ναι, θα ξεκινήσω από το πρώτο, γιατί το δεύτερο δεν το ξέρω, για να είμαι ειλικρινής. Εμάς ο στόχος μας είναι μας αρέσει αυτό που κάνουμε. Και δεν είναι ότι έχουμε κάποιο φετίγμα τα παπούτσια, αλλά μας αρέσει η ομάδα που δουλεύουμε, μας αρέσει ότι λύνουμε ένα πρόβλημα και μας αρέσει ότι το μέλλον μπορεί να έχουμε μια μικρή συνδρομή στο να αλλάξει ένα industry που αυτή τη στιγμή θεωρούμε ότι μπορεί να πάει καλύτερα, μπορεί να πάει διαφορετικά. Άρα θέλουμε να έχουμε πολλά εκατομμύρια κόσμου που θα χρησιμοποιήσει τις λύσεις της Safe Size και θα βοηθήσει τόσο τα brands όσο και τους retailers να μειώσουν τον αρνητικό αντίκτυπο που έχει αυτή τη στιγμή το footwear σαν industry και να βοηθήσει τους καταναλωτές να διαλέξουν τα κατάλληλα παπούτσια, να πονάει λιγότερος κόσμος, να μπορούμε να μειώσουμε τα προβλήματα, ειδικά όσον αφορά τα παιδιά που συζητήσαμε. Άρα θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να έχει μια καλύτερη εμπειρία όταν φάει τα παπούτσια του και να αλλάξουμε λίγο το industry στο βαθμό που μπορούμε εμείς να το επηρεάσουμε. Υπάρχουν κάποια geographies τα οποία θα κάνετε focus τα επόμενα? Νομίζω είστε αυτή τη στιγμή περισσότερο Ευρώπη, αν καταλαβαίνω. Εμείς είμαστε Ευρώπη και Ασία. Έχουμε 4 γραφεία. Τα κεντρικά μας είναι στο Άμστερνταμ. Έχουμε ένα γραφείο στη Λιουμπλιάνα, όπου κάνουμε ένα κομμάτι του development. Έχουμε το γραφείο μας στη Σανγκάη, που έχουμε ό,τι έχει να κάνει με Ασία. Και έχουμε και το νεοσύστατο γραφείο της Αθήνας, στο οποίο θα κάνουμε ανάπτυξη νέων προϊόντων. Άρα η Ευρώπη και η Ασία για μας είναι οι κύριες αγορές. Είχαμε κάποια στιγμή να επιλέξουμε μεταξύ Ασίας και Αμερικής. Η Ευρώπη ήταν ο χώρος μας, ο φυσικός μας χώρος, αλλά μεταξύ Ασίας και Αμερικής προτιμήσαμε να επικεντρωθούμε στην Ασία για τώρα, καθώς θεωρούμε ότι οι πελάτες, εκεί οι καταναλωτές, είναι πιο έτοιμοι να χρησιμοποιήσουν λύσεις σαν τη δική μας. Πιο prone to innovation. Ναι. Και έχεις και retailers οι οποίοι είναι vertically integrated. Δηλαδή, εμάς οι πελάτες μας είναι οι μεγαλύτεροι sports retailers στον κόσμο. Η Intersport, η Sports 2000, Decathlon, JD. Δηλαδή, μεγάλοι sports retailers της Ευρώπης και παγκοσμίως, και το μοντέλο μας είναι να δουλεύουμε με λίγους και σε βάθος. Οπότε αυτό ταιριάζει περισσότερο στην Ασία παρά αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Και φυσικά πρέπει να επιλέξουμε τις μάχες μας. Δεν μπορούμε να είμαστε παντού ακόμα, οπότε προς το παρόν Ευρώπη και Ασία. Υπάρχουν κάποια σημεία στο business model τα οποία έχεις competition και ποιος είναι αυτός ο ανταγωνισμός? Ναι, υπάρχουν κάποια κομμάτια ανταγωνισμού, πάντα υπάρχει ανταγωνισμός και μιλάμε πάντα, πολλές φορές βλέπουμε εμείς τη δική μας λύση και θεωρούμε ότι σαν και αυτό δεν υπάρχει κάτι άλλο, άρα δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Για μας ανταγωνισμός είναι οτιδήποτε χρησιμοποιούν οι πελάτες μας που θα μπορούσε να υποκαταστήσει τη δική μας λύση. Σωστά. Με αυτή τη λογική υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχουν λύσεις food scanning έξω που μπορεί να κάνουν λιγότερα πράγματα από αυτά που κάνουν οι δικοί μας, όμως retailers επιλέγουν να δουλέψουν με ανταγωνιστές. Αλλά θεωρούμε, και υπάρχουν και πολλοί στο κομμάτι του online,
τους οποίους εμείς βλέπουμε σαν προσωρινές λύσεις, κάποια apps τα οποία μπορείς να κάνεις food scanning, τα οποία λύνουν ένα πολύ μικρό κομμάτι του προβλήματος και δεν μπορούν, και αν βάλεις και τα unit economics στο παιχνίδι, δεν μπορούν να έχουν ένα μέλλον έτσι καλό. Βέβαια, η αγορά μας είναι τεράστια και αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε ο μεγαλύτερος παίκτης σε αυτή την αγορά και είμαστε ακόμα μικροί για το μέγεθος της αγοράς, όταν μιλάμε για 3 δισεκατομμύρια αγορά. Και αυτό πάει στην επόμενη μου ερώτηση. Πόσα άτομα είναι η ομάδα σου, και κάνοντας έτσι το research λίγο πριν τη συζήτησή μας, έχω εντοπίσει ότι μιλάς πολύ για το people strategy και για την κουλτούρα σας και για τη φιλοσοφία σας, για το ότι είστε people-centric εταιρεία, που το βρήκα πολύ ενδιαφέρον και θα ήθελα να μας πεις λίγο γι' αυτό. Ναι, εμείς σαν εταιρεία είμαστε people first. Δηλαδή, δίνουμε προτεραιότητα στους ανθρώπους μας. Δηλαδή, άλλες εταιρείες επικεντρώνονται στο shareholder value, στην αξία που δίνουν στους μετόχους. Άλλοι επικεντρώνονται στο προϊόν. Άλλοι είναι obsessed με τον καταναλωτή. Εμείς δεν είναι ότι αγνοούμε τους πελάτες μας ή τους καταναλωτές ή το προϊόν ή την τεχνολογία. Αλλά θεωρούμε ότι το να δώσεις έμφαση στους ανθρώπους σου, να επιλέξεις τους κατάλληλους ανθρώπους και να συνεργάζεσαι με τους κατάλληλους ανθρώπους, να μπορέσεις να δώσεις τις συνθήκες εργασίας, αυτές που θα έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα, είναι το πιο σημαντικό. Και καταλήγει να έχει τη μεγαλύτερη απόδοση. Τώρα, μιλάω για αποτέλεσμα και απόδοση. Δεν μιλάω για οικονομικό αποτέλεσμα. Δεν μιλάω για απόδοση οικονομική. Αποτέλεσμα και απόδοση για μας είναι η ευτυχία και η ισορροπία των ανθρώπων μας. Και αυτό, για να γυρίσω πίσω, μίλησα για την αγάπη που πήρα από την οικογένειά μου. Πολλοί από εμάς αντιμετωπίζουμε προβλήματα τα οποία μας επηρεάζουν και μας δυσκολεύουν, και πολλά από αυτά έχουν να κάνουν με τη σχέση μας με την οικογένειά μας, με τα παιδιά μας, με τους γονείς μας. Και πολλές φορές αυτό πηγάζει από την πίεση, την ένταση και το χρόνο που αφιερώνουμε στη δουλειά μας. Θεωρώ ότι θα πρέπει να δίνουμε... η επιχειρηματικότητα είναι μαραθώνιος, δεν είναι sprint. Δεν μπορείς να είσαι στο 100% ή στο 110% και να δουλεύεις πιο σκληρά από τον καθένα. Εγώ πάντα δούλευα σκληρά. Μέχρι προσπαθώ να κατανοώ και συνειδητοποιώ πλέον ότι ήταν ο λάθος τρόπος. Για το να δουλεύεις σκληρά είναι ένα κομμάτι, επηρεάζει μόνο την ένταση. Αλλά πιο σημαντική είναι η κατεύθυνση και η ομάδα με την οποία δουλεύεις. Άρα θέλουμε να χτίσουμε ένα περιβάλλον στους ανθρώπους μας που να έχουν ισορροπία, να έχουν ηρεμία από την αισθητική του χώρου, από τις καρέκλες που κάθονται, τα γραφεία στα οποία δουλεύουν, το πόσο χρόνο περνούν όρθιοι, ή καθιστοί ή σε meetings. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε συνθήκες, το φαγητό που τρώνε. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τις συνθήκες όπου ο κόσμος να είναι ευτυχισμένος, να είναι ισορροπημένος και να γυρίσει στην οικογένειά του και να έχει και χρόνο και όρεξη να ασχοληθεί με το σύντροφό του, με τα παιδιά του, με τα χόμπι του. Και αυτό, ξέρεις, το impact έχει πολλές πλευρές. Παλιά στο μυαλό μου το impact είναι να πάω στο Μαλάουι και να βοηθήσω. Βλέπω ότι καθημερινά αυτές τις 60-65 οικογένειες που είμαστε τώρα μαζί, δηλαδή ένα πολύ μικρό αριθμό ανθρώπων, μπορεί να τους επηρεάσει σε πολύ μεγάλο βάθος, δίνοντας οικονομικές απολαβές που να τους εξασφαλίζουν ένα καλό τρόπο ζωής, χρόνο με την οικογένειά τους, ηρεμία και όσο το δυνατόν λιγότερο στρες, το άχρηστο στρες που όλοι έχουμε σε έναν βαθμό στη δουλειά μας. Αυτά είναι πολύ σημαντικά. Και αν μπορέσεις και προσελκύσεις τους κατάλληλους ανθρώπους και χτίσεις μια καλή ομάδα, οποιοδήποτε πρόβλημα μπορείς να το λύσεις. Είναι σημαντικό το well-being, και νομίζω ότι και φεύγοντας από το COVID, πηγαίνοντας σε ένα post-COVID era, θα είναι βασική προτεραιότητα, θεωρώ, για τις εταιρείες οι οποίες θα θέλουν να κρατήσουν το edge τους. Να σου πω απλά ένα τώρα μου ήρθε έτσι όπως μιλούσες, μου ήρθε κάτι που συνέβη στο γραφείο μας στο Άμστερνταμ. Όταν ξέσπασε ο COVID, έπρεπε να κλείσουμε το γραφείο ή να μειώσουμε τους ανθρώπους που είχαμε στο γραφείο, περίπου στους μισούς. Οπότε μπήκαμε σε μια διαδικασία, όποιος ήθελε να έρθει στο γραφείο έπρεπε να στείλει να συμπληρώσει μια φόρμα για να μας πει ότι θα έρθει. Και είχαμε διαρκώς overbooking στο γραφείο από κόσμο που ήθελε να έρθει, γιατί πραγματικά
περνάμε καλά με τους ανθρώπους με τους οποίους συνυπάρχουμε στο... Εντάξει, τώρα αυτό μπορεί να ακούγεται κάπως, η αλήθεια είναι, αλλά... Είναι ένα μέτρικ. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι. Και εμείς δεν τα κάνουμε όλα αυτά για να κάνουμε recruit καλύτερους, να γίνουμε πιο ελκυστικοί στο recruiting. Επιλέγουμε τους ανθρώπους μας επειδή έχουμε αυτή τη φιλοσοφία και θέλουμε να έχουμε γύρω μας ανθρώπους που να μας προκαλούν, να μας βοηθούν να μάθουμε περισσότερα, να μας κάνουν challenge. Εγώ μαθαίνω προσωπικά καθημερινά από τους... Όχι, καθημερινά δεν μαθαίνω. Πολλές φορές περνάω και μέρες στις οποίες δεν κάνω τίποτα και χάνω το χρόνο μου, αλλά μαθαίνω πολλά από τους ανθρώπους με τους οποίους συνυπάρχω και αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Άρα, εμείς πιστεύουμε σε people first εταιρείες και όλα τα υπόλοιπα, ο πελάτης, ο καταναλωτής, η τεχνολογία, το προϊόν, οι επενδυτές, ακολουθούν. Είναι πάντως ωραίο και σημαντικό το ότι από εδώ και πέρα, και το βλέπουμε και εμείς σαν οργανισμός που είμαστε sector agnostic και ψάχνουμε να βρούμε και να δουλέψουμε μαζί με entrepreneurs που κάνουν outlier performance anywhere, ότι θα είναι όλο και πιο εύκολο για τις εταιρείες να παρέχουν well-being και balanced ζωές. Δηλαδή υπάρχουν πολλά startups τα οποία είναι focus στο mental health και στο well-being. Ένα από αυτά είναι και μάλιστα πολύ πετυχημένο και ως Έλληνα founder, το Better App, που είναι και involved στην Endeavor. Οπότε ξέρουμε πολλούς που και going forward θα είναι πολύ πιο εύκολο για employers να μπορέσουν να παρέχουν αυτό και να δώσουν προτεραιότητα στους εργαζομένους και νομίζω θα είναι και επιτακτικό βγαίνοντας από ένα τραύμα το οποίο ακόμα δεν έχουμε καταλάβει πόσο πολύ έχει επηρεάσει το work environment. Ναι, και εμείς αυτό που λες το βλέπουμε με πολύ διαφορετικό τρόπο στα διαφορετικά γραφεία. Τώρα, Άμστερνταμ, Αθήνα, Λιουμπλιάνα, Σανγκάι είναι 4 διαφορετικοί κόσμοι. Και κάποια πράγματα που είναι αυτονόητα στο Άμστερνταμ δεν τα σκεφτόμαστε καν, ας πούμε, στη Λιουμπλιάνα ή ακόμα και στην Αθήνα, παρότι βλέπω πολλά βήματα τα οποία έπρεπε να είναι αυτονόητα. Επομένως, δεν χρειάζεται να εφεύρουμε τον τροχό, απλά να ακολουθήσουμε την πεπατημένη που... Υπάρχουν πολλές εταιρείες που κάνουν πολύ πολύ καλή δουλειά. Και στην Ελλάδα πολλές εταιρείες που κάνουν εξαιρετική δουλειά όσον αφορά το κομμάτι της διαχείρισης του ανθρώπινου δυναμικού. Και είναι και ωραία πάσα αυτή, γιατί η επόμενη μου ερώτηση έχεις αναφέρει αρκετές φορές το γραφείο στην Αθήνα και νομίζω ότι είναι ένα άλλο κομμάτι, fascinating story της Safe Size, ότι κάποια στιγμή αποφάσισες να έρθεις στην Ελλάδα και να ανοίξεις το ελληνικό γραφείο. Και θα ήθελα να μας πεις λιγάκι, δουλεύοντας αρκετά στο να κάνουμε incentivize Έλληνες της διασποράς και μη στο να ανοίξουν γραφεία στην Ελλάδα. Νομίζω ότι η Ελλάδα, κοιτώντας μπροστά, θα έχει πολλές ευκαιρίες να προσελκύσει διεθνείς εταιρείες και startups να ξεκινούν στα γραφεία τους. Θα ήθελα να μας πεις λιγάκι την δική σου εμπειρία, τι σε έκανε να έρθεις και τι ευκαιρίες βλέπεις στο ελληνικό οικοσύστημα. Ναι. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που ανοίξαμε στην Αθήνα. Σε προσωπικό επίπεδο, γιατί με τη Βανέσα, την Κιβέλη και την Ελίζα επιστρέψαμε στην Ελλάδα. Και η Κιβέλη και η Ελίζα γεννήθηκαν στην Ολλανδία. Οπότε είμαστε. Οι κορούλες μου. 6 και 2. Οπότε επιστρέψαμε για να πάει δημοτικό στην Ελλάδα και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Όμως δεν ήταν αυτός ο βασικός λόγος. Εμείς θέλαμε να μεγαλώσουμε την ομάδα μας. Το development το κάνουμε στη Σλοβενία, στη Λιουμπλιάνα. Η Σλοβενία είναι μια μικρή χώρα με όχι πολύ μεγάλη διαθεσιμότητα ταλέντων. Είναι αρκετά δύσκολο να βρεις ταλέντο στη Σλοβενία. Άρα κοιτούσαμε κάπου αλλού. Στην Ολλανδία φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες, όμως είδαμε ότι υπάρχει πολύ ποιοτικός κόσμος στην Ελλάδα. Είχαμε δοκιμάσει πολλές φορές να συνεργαστούμε με Έλληνες engineers και το αποτέλεσμα ήταν πάντα θετικό. Και επίσης θεωρούσαμε ότι όλη αυτή η φιλοσοφία του εργασιακού περιβάλλον και της κουλτούρας που θέλουμε να μεταφέρουμε ταιριάζει πολύ στην Ελλάδα και στο προφίλ του Έλληνα εργαζόμενου. Αυτό το can-do mentality, η ευελιξία, είναι χαρακτηριστικά που τα έχουμε σε μεγάλο βαθμό. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι υπάρχουν όλο και περισσότερο διαθέσιμο ταλέντο στο χώρο μας, θεωρήσαμε ότι θα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να βρούμε
καλό κόσμο, ο οποίος θα ταιριάξει και θα δημιουργήσει κάτι πολύ θετικό. Πόσα άτομα είναι η ομάδα στην Ελλάδα? Είμαστε ακόμα μικρή ομάδα, είμαστε 13 άτομα. Ωραία. Έχουμε νοικιάσει μια παλιά μονοκατοικία του 1896 στην Κηφισιά, την οποία έχουμε βάλει τεχνολογία μέσα της, οπότε παντρεύουμε το παραδοσιακό με το καινούριο. Και ο στόχος μας είναι να πενταπλασιάσουμε αυτό το μέγεθος, δηλαδή δεν θα είμαστε ποτέ 1.000 άτομα στην Ελλάδα στα επόμενα 4-5 χρόνια, αλλά θέλουμε να το κάνουμε το κέντρο έρευνας και ανάπτυξης των νέων προϊόντων. Έχουμε κάποια πολύ ενδιαφέροντα προϊόντα που αναπτύσσουμε και θέλουμε με την ομάδα στην Ελλάδα να κάνουμε ακριβώς αυτό. Και επειδή με ρώτησες προηγουμένως αν θέλουμε να πάμε B2C, η ομάδα στην Ελλάδα θα επικεντρώνεται στο να κοιτάει τον καταναλωτή για να μπορούμε τα προϊόντα μας να τα κάνουμε ακόμα πιο προσαρμοσμένα στις ανάγκες του καταναλωτή. Άρα είναι αρκετά ενδιαφέρον και θέλω να πω ότι το περιβάλλον στην Ελλάδα έχει αλλάξει σημαντικά, προσφέροντας πάρα πολλά κίνητρα, τόσο σε επαγγελματικό επίπεδο, σε εταιρικό επίπεδο, όσο και σε προσωπικό επίπεδο, να φέρει πίσω κάποιος μια εταιρεία, να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Το πλαίσιο λοιπόν στην Ελλάδα είναι πολύ καλύτερο από αυτό που περίμενα και τα τελευταία 2 χρόνια ο ψηφιακός μετασχηματισμός ήταν εντυπωσιακά αυτά που συνέβησαν και κάνουν τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη. Επομένως, νομίζω ότι έχει πολύ νόημα να επιστρέψουν εταιρείες στην Ελλάδα. Και αυτό που με χαροποιεί ιδιαίτερα είναι ότι η Convent Capital, που όταν ξεκινήσαμε ήμουν ο μοναδικός Έλληνας με τον οποίο συνεργάζονταν, τώρα στο πορτφόλιο των εταιρεών τους έχουν περίπου 20 άτομα, 20 Έλληνες και κυνηγούν τους Έλληνες να συνεργαστούν. Μου είπαν ότι θα τους ενδιαφέρει πάρα πολύ να τους ενημερώνω για το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Πρόσφατα μάλιστα μοιράστηκα το report που έβγαλε η Endeavor μαζί τους, γιατί τους ενδιαφέρει πάρα πολύ και βλέπεις ότι, ξέρεις, όλοι οι άνθρωποι που φεύγουν, εγώ έφυγα χωρίς τα κορίτσια μου για το εξωτερικό, τα κορίτσια τα μικρά, και επέστρεψα με γνώσεις, με εμπειρίες, με επαφές, με τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε αυτές τις λίγες θέσεις εργασίας, οι οποίες θεωρώ ότι και εμένα προσωπικά μου δίνουν τη δυνατότητα να ευχαριστιέμαι πολύ περισσότερο αυτό που κάνω και θεωρώ ότι προάγουν και την Ελλάδα στο μικρό βαθμό που μπορεί να επηρεάσει η Safe Size. Είναι πολύ σημαντικό και είναι και μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα να προσελκύσει ξανά πίσω τους Έλληνες οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια είναι έξω και κάνουν acquire όλα αυτά τα resources και τα networks και το infrastructure, το οποίο δεν θα το είχαν by default αν ήταν στην Ελλάδα. Οπότε ένα είναι αυτό. Νομίζω το δεύτερο που είναι σαν priority είναι και international κοινό. Δεν χρειάζεται να είναι πάντα ο λόγος η επιστροφή στη χώρα. Η Ελλάδα μπορεί να γίνει ένα attractive destination και για international ταλέντο. Το ελληνικό οικοσύστημα το παρακολουθείς καθόλου? Υπάρχουν κάποια stories τα οποία σε έχουν εντυπωσιάσει? Κάτι που πιστεύεις ότι είναι ευκαιρία για την Ελλάδα? Ναι, για να είμαι ειλικρινής, ήμουν λίγο εκτός αυτής της διαδικασίας και τώρα σιγά σιγά με τη βοήθεια τη δική σας αρχίζω και μπαίνω και βλέπω λίγο περισσότερα. Είναι εντυπωσιακό το πόσα πρωτοποριακά πράγματα δημιουργούνται στην Ελλάδα ή από Έλληνες στο εξωτερικό και είναι πολλά υποσχόμενο για την εξέλιξη της Ελλάδας και νομίζω ότι και η υποστήριξη που υπάρχει η επενδυτική υποστήριξη που υπάρχει πλέον στην Ελλάδα είναι τέτοια που μπορεί κάποιος, αν έχει μια καλή ιδέα, να μην χρειάζεται να πάει στην Ολλανδία, αλλά να μπορεί να ξεκινήσει από εδώ. Αλλά θέλω να μάθω περισσότερα, θέλω να εμπλακώ περισσότερο. Νομίζω ότι θα με βοηθήσει πολύ να μάθω περισσότερα πράγματα και να γίνω καλύτερο στη δουλειά μου και ό,τι μπορώ να μοιραστώ από αυτά τα πράγματα που έμαθα, με χαρά να το κάνω. Ποιες είναι οι σκέψεις σου και τι σε κάνει περισσότερο excited για τις αλλαγές που έρχονται και τα νέα πράγματα που έρχονται στο retail? Ναι, βλέποντας το πώς αλλάζουν και οι καταναλωτικές συνήθειες, αλλά και πόσο προσπαθούν και οι retailers αυτοί καθ' αυτοί να αλλάξουν, νομίζω ότι όλοι μας έχουμε να κερδίσουμε. Φυσικά, ο τρόπος που αγοράζαμε στο παρελθόν θα αλλάξει. Δεν υπάρχει πλέον offline και online. Είμαστε on-off συνέχεια. Αυτό θα πρέπει να αντικατοπτρίζεται και στο κομμάτι του retail. Βλέπουμε λοιπόν μικρότερα καταστήματα, πιο προσωποποιημένη
εξυπηρέτηση. Εγώ δεν πιστεύω ότι το offline θα εξαφανιστεί. Πιστεύω ότι θα αλλάξει σημαντικά και χρειάζεται τεχνολογία σε αυτό, χρειάζονται δεδομένα και νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες να δημιουργήσουμε ένα καινούριο τρόπο που έχουμε διάδραση με τα καταστήματα, τόσο φυσικά όσο και online, στα οποία λύσεις σαν τις Safe Size που βασίζονται στο personalization και στα δεδομένα μπορούν να βοηθήσουν αυτή τη μεταμόρφωση. Άρα εμείς είμαστε σε ένα κομβικό σημείο που μπορούμε να βοηθήσουμε, μπορούμε να βοηθήσουμε τους παραδοσιακούς retailers να κάνουν τη μετάβαση και τους onliners να αρχίσουν και να βλέπουν πράγματα τα οποία στο offline θα ενδεχομένως να μην τα είχαν υπολογίσει, να μην τα είχαν σκεφτεί ή να πίστευαν ότι μπορούν να επιβιώσουν και χωρίς αυτά. Άρα αυτό το μέλλον, αυτή η ζήμωση που γίνεται τώρα μεταξύ offline και online είναι πολύ συναρπαστική. Το πού θα κάτσει η μπίλια ακριβώς δεν το ξέρω. Η κρυστάλλινη μου μπάλα έχει χαλάσει εδώ και 2-3 χρόνια. Αλλά θεωρώ ότι η προσωποποίηση, η εμπειρία και τα δεδομένα είναι σημαντικά στοιχεία. Έχει σίγουρα επηρεάσει και ο COVID πολύ όλο αυτό το transformation. Έχει επιταχύνει αρκετά τη διείσδυση του online στην μετά-COVID εποχή. Βλέπεις να παραμένει αυτή η τάση για γρήγορο transformation? Ποια είναι τα estimation σας? Ναι. Νομίζω ότι θα υπάρξει μια διόρθωση. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει τώρα δεν είναι φυσιολογικό. Σίγουρα όμως θα επιταχύνει τις διαδικασίες για να μεταφερθούμε στην επόμενη κατάσταση. Εγώ δεν πιστεύω ότι η επόμενη κατάσταση θα είναι μόνο, όπως είπα, μόνο online. Είμαστε κοινωνικά όντα, όπως επίσης και δεν πιστεύω ότι θα είναι μόνο remote working. Ή ελπίζω τουλάχιστον να μην είναι μόνο remote working. Θέλουμε τη διάδραση με τους ανθρώπους μας. Θέλουμε να βγούμε για ψώνια. Είναι πολύ καλές όλες οι εφαρμογές που μας έφεραν το καφεδάκι μας πριν από λίγο, αλλά θέλουμε να βγούμε έξω, να δούμε, να πιάσουμε, να μυρίσουμε. Αυτό το πράγμα πιστεύω θα συνεχιστεί. Άρα δεν νομίζω ότι ο ρυθμός αυτός είναι φυσιολογικός. Παρ' όλα αυτά ήταν μια πολύ καλή αφορμή για να επιταχύνουμε κάποια πράγματα που έπρεπε από καιρό να αλλάξουν. Κλείνοντας τη συζήτηση, κάνουμε σε όλους μας τους καλεσμένους την ίδια μια κοινή τελευταία ερώτηση. Τι είναι αυτό που κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Ναι. Τα τελευταία 9 χρόνια έχω πέσει πάρα πολλές φορές και συνεχώς προσπαθώ να σηκώνομαι. Οπότε αυτό το πείσμα και η αιμονή του να συνεχίσεις για να πετύχεις το στόχο σου είναι πολύ σημαντικό. Όμως θα βάλω και μια παράμετρο που εμένα με έχει βοηθήσει πολύ. Και αυτό είναι η ομάδα. Δεν θα μπορούσα να σηκωθώ μόνος μου τόσες φορές. Και δεν έχω αρκετά γερό στο μάχη αν δεν μπορούσα να μοιραστώ αυτά τα πράγματα με την ομάδα μου. Επομένως, για μένα, κάτι που δυστυχώς δεν το κατάλαβα αρκετά νωρίς, το έμαθα στην πορεία, είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να προσελκύσεις τους ανθρώπους που θα μπορέσουν να σε πλαισιώσουν σωστά, που θα έχετε μια καλή ισορροπία, μια καλή χημεία και που θα μπορέσουν να προσθέσουν αξία σε αυτό που κάνεις. Η ομάδα είναι πολύ σημαντικό και είναι αυτό που σε βοηθάει στο πείσμα. Κανείς δεν είναι υπεράνθρωπος, όλοι μας έχουμε τις πολύ δύσκολες στιγμές μας, αλλά επειδή είμαστε κοινωνικά όντα, με τη βοήθεια της ομάδας μπορείς να τα ξεπεράσεις. Επομένως, θα έλεγα η δυνατότητα να προσελκύεις τους κατάλληλους ανθρώπους, να μπορείς να τους εμπνέεις στο βαθμό που μπορείς και να σε εμπνέουν και να συνεχίζετε μαζί την πορεία για την επιτυχία του στόχου, όποιος και αν είναι αυτός. Άγγελε, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ Παναγιώτη, ευχαριστώ.